τις πράξεις, αλλά από τις σκέψεις. Από το λόγο που, απαλλαγμένος από ερμηνευτικά τερτύπια, έχει τον πρώτο ρόλο. Αλλά έχει φέρει μαλα... Γαλέ, και σ' ακούω. Έλα, πες μου, τι είναι αγόρι μου? Τι να πω ρε μαμά, τι να πω, τι θες να πούμε? Το ότι λείπουν 6 στριγκάκια από το ντουλάπι μου. Μητέρα, δεν πήρα τίποτα. Τίποτα. Αλήθεια, Τότε πες μου κάτι άλλο. Σε βλέπω, βγάζεις τα φρύδια σου. Πούτεψες? Καμιά φορά το κάνω. Τι θες τώρα ρε μαμά? Ναι, αλλά ο γιος μου θέλει να πούστε. Λοιπόν, πρέπει να το πάρεις απόφαση. Όχι, γιατί να πάρω απόφαση? Ναι. Λοιπόν, το χτενίζω το καταήφι και πρέπει να το πάρεις απόφαση, εντάξει. Α, αλήθεια, να το πάρω απόφαση. Ότι έχω ένα γιο πούστη, Και όπου γαμ***εξα και αριστερά. Τι να κάνω, ρε μάνα? Αυτό το κουσούρι, αγόρι μου, πρέπει να το κόψεις. Εγώ έκανα αγοράκι, όχι κοριτσάκι. Άκου, εγώ θέλω, ρε μάνα, τα λεφτά που μου χρωστάς από την περιουσία του πατέρα. Αυτά τα ξεκοκάλισα με τους γκόμενους. Όχι, ρε μάνα. Να το καταλάβεις καλά, αγόρι μου. Λοιπόν. Δεξιά και αριστερά. Τι να κάνω, αφού σε μου φεύγω. Άρε μάνα.